Αχ, βολεύτηκα. Πω, βαράκι ο ήλιος εδώ. Άστο. Where are you from? China. China. Yeah. Thank you. Are you Psy Gangnam Style? No, Gangnam Style, oh, it's Korea. Ah. Σ' αρέσω. Κάτι κάνω. Ναι. Γράψουμε το κινητό σου. Δεν το δίνω έτσι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Το κινητό δεν είναι εξελιγμένο. Χαίρομαι που σε βρήκα εδώ. Πρέπει να σου το πω. Δεν γίνεται άλλο. Πρέπει να χωρίσουμε. Μη στεναχωρηθείς. Εντάξει. Εντάξει. Έτσι θα φέρνει η ζωή. Χωρίζουν οι ανθρώποι, νέες σχέσεις έρχονται. Ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Και εσύ, θα βρεις πολλούς. Κούκλα είσαι έτσι κι αλλιώς. Μπορείς να σε διακόψω λίγο. Είναι δικό μου αυτό. Όχι, δεν λέει. Θα γράψει το όνομά σου. Άμα τις άλλαμε και έτσι, γιατί μην τα γράψουμε. Όχι, ευχαριστώ. Ωραία, εγώ βολεύτηκα πάντως, εδώ θα κάτσω. Έχεις και δικά σου νομίζω. Άλλο επίπεδο. Δικό μου είναι σίγουρα. Τελείωσες. Ταραρα, ταραρα, πατίστας. Ταραρα, ταραρα. Ταν, ταραν, ταραν. Das im Fernsehen? Τρέκα μαλάκα, τρέκα. Τρέκα πρωταθλητή μου, έλα αγόρι μου, τρέκα. Τρέκα. Ταραρα, ταραρα. Μπορώ να σας διακόψω λίγο. Έλα, γίνεσαι. Έγλασε ο μαλάκας εδώ να Κουράστηκα, φύγει κουράστηκα. το σκάτο. Συγγνώμη, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι. Πήγε από τη μέση, ρε μαλάκα. Και τερά προσωπάκι. Μπράβο, έτσι. Ωραία μαλάκα. Ωραίες ήταν, ωραίες. Ωραίες. Τελικά δεν πήρες τα αληθινά τηλέφωνα, ρε μαλάκα. Όχι, μου το δίνατε. Πήγαινε στον Κινέζο και πες του, Ω, Σαΐ, Gangnam Style, you.